Σάββατο 7 Μαρτίου, Σάββατο πρωί, έτσι. Δεν δουλεύουμε σήμερα. Και πού θα πάμε? Στον Άγιο Παΐσιο. Μπράβο, μπράβο, έτσι σας θέλω. Γεια, είμαι ο Φώτης και είναι η δεύτερη φορά που πηγαίνω στην Ιερά Μονιστομίου. Μπράβο, Φωτή. Είμαι η Ραφαηλία και είμαι πρώτη φορά στο πηγαίνεις? μοναστήρι του Παΐσιου. Μπράβο. Είμαι η Δήμητρα και είναι η δεύτερη φορά που έρχομαι στο μοναστήρι. Ευχαριστούμε, Δήμητρα. Εδώ με το team, Dream Team. Μπροστά έχουμε τον αρχηγό, να γυρίσω λίγο. Νάτος ο αρχηγός. Φωτάρα, εσύ μας οδηγείς. Συνεχίζουμε λοιπόν προς τη Μονιστομίου. Τέταρτη φορά εδώ που έρχομαι και συνειδητοποιώ ότι ο ενθουσιασμός μου δεν έχει αλλάξει καθόλου, όπως την πρώτη φορά που ήρθα. Το ίδιο πράγμα ακριβώς. Βλέπουμε και το μοναστήρι εκεί ψηλά. Ιούχου! Ουπ, τόσο μικρούλη σήμερα, έχει πάρει φωτιά. Μας έχεις βάλει τα γυαλιά. Φωτάρα, φτάσαμε. Φτάσαμε στα 5 χιλιόμετρα. Φτάσαμε πρώτοι, αλλά θα περιμένουμε τους υπόλοιπους να μπαίνουμε στο μοναστήρι. Γεια σας, είμαι η Γεωργία και είναι η πρώτη φορά που επισκέφτηκα τη Μονιστομίου και γυρνάω. Μπράβο, Γεωργία. Γεια σας, είμαι η Στεφανία και είναι... Πού πήγες η καμάρι μου? Πήγα στη Μονιστομίου και γυρνάω. Πρώτη φορά. Πρώτη φορά. Μπράβο. Καλησπέρα. Εσύ πόσες φορές πήγες? Εγώ 2 φορές πήγα. Είμαι η Μαρία και μου άρεσε πάρα πολύ. Μπράβο, Μάρια. Τελευταίος και καταϊδρωμένος. Σήμερα ευτυχώς δεν πεθάναμε. Θα καταφέραμε με τη βοήθεια του Αγίου. Από αύριο δίαιτα. Καλή Και συνέχεια. πρώτη φορά. Πρώτη φορά, την επόμενη θα είμαστε πιο fit να πάμε πιο καλά. Θα το κάνουμε.